Ωραία. Νομίζω φαίνεται και η οθόνη μου. Σε ό,τι αφορά τώρα την εφαρμογή μας, αυτό που βλέπετε στην οθόνη σας είναι το θεμέλιο του app, όπως είπαμε και πριν. Είναι εδώ που ξεκινάει η συλλογή των δεδομένων σε ξενοδοχεία, τιμές και κριτικές. Ο χρήστης αρχικά εισάγει ένα URL από το Booking με την περιοχή των ξενοδοχείων που επιθυμεί. Στη συνέχεια, κάποιες παραμετροποιήσεις που θέλει να δώσει ο ίδιος ως προς τη συλλογή των δεδομένων. Κάποιες επιλογές για debugging κατά τη διάρκεια του scraping και πατώντας το Run Scraper ξεκινάει η διαδικασία και η οποία, αφού ολοκληρωθεί, μπορεί το σύνολο των δεδομένων να γίνει upload στη βάση δεδομένων. Τώρα, συγκεκριμένα, πιέζοντας το Run Scraper, η εφαρμογή, όπως βλέπουμε, μας ενημερώνει ότι τα δεδομένα αυτά υπάρχουν ήδη, καθώς έχει γίνει το scraping στο παρελθόν. Οπότε, χωρίς να χάνουμε χρόνο, μπορούμε να περάσουμε στην ανάλυση της πληροφορίας στην επόμενη ενότητα. Εδώ πέρα, λοιπόν, είναι το κυρίως dashboard της εφαρμογής. Αριστερά, όπως είπαμε, είναι οι 3 επιλογές που έχει ο χρήστης για να ανεβάσει τα δεδομένα. Να επιλέξει το δικό του ξενοδοχείο με βάση τη διαθέσιμη λίστα, τους ανταγωνιστές με τους οποίους θέλει να συγκριθεί, τους μήνες αντίστοιχα που θέλει να εμφανιστεί στα γραφήματα και, κάτι πολύ σημαντικό, η αυτόματη επιλογή των όμοιων ξενοδοχείων, όπου το μοντέλο μηχανικής μάθησης που έχουμε αναπτύξει βλέπει κριτικές, αξιολογήσεις, τα διαθέσιμα δωμάτια και βγάζει τα πιο όμοια ξενοδοχεία, κάνοντας έτσι την πλοήγηση πιο εύκολη για τον χρήστη. Πηγαίνοντας τώρα στο κυρίως μέρος, αρχικά το πρώτο γράφημα που βλέπουμε είναι τα top 3 ξενοδοχεία, είτε με βάση το υψηλότερο ή χαμηλότερο ADR, Average Daily Rate, δηλαδή τη μέση τιμή των δωματίων, είτε τα καλύτερα reviews. Συνεχίζοντας, έχουμε τις μηνιαίες τιμές ανά ξενοδοχείο, για το δικό μας ξενοδοχείο. Σε απόλυτο αριθμό μπορούμε να δούμε τη διαφορά από τους ανταγωνιστές, καθώς επίσης και σε ποσοστιαία διαφορά. Με κόκκινο χρώμα εμφανίζονται οι μήνες που βρισκόμαστε πάνω από τον ανταγωνισμό, με πράσινο βλέπουμε εκεί που είμαστε κάτω από τον ανταγωνισμό. Την ίδια πληροφορία την έχουμε τόσο για τα Σαββατοκύριακα, όσο και για τις καθημερινές. Το επόμενο γράφημα είναι ένα trendline, όπου μας δείχνει τη διαμόρφωση των τιμών κατά τη διάρκεια των μηνών που έχουμε κάνει scrape. Με κόκκινο έντονο χρώμα εδώ βλέπουμε το δικό μας ξενοδοχείο και αντίστοιχα οι ανταγωνιστές. Επίσης, έχουμε και ένα γράφημα που έχουμε μια ευρύτερη εικόνα για το πώς διαμορφώνονται οι τιμές για τις καθημερινές και για τα Σαββατοκύριακα. Σε όλα τα γραφήματά μας, με κόκκινο έντονο χρώμα και μαύρο περίγραμμα, εμφανίζεται το δικό μας ξενοδοχείο για να ξεχωρίζει. Συνεχίζοντας, έχουμε ένα χάρτη. Η πληροφορία η οποία παίρνουμε από αυτόν είναι η θέση των ξενοδοχείων, καθώς επίσης και η μέση τιμή των δωματίων, η απόσταση που έχει το κάθε ξενοδοχείο από το κέντρο και το σκορ της τοποθεσίας με βάση το booking. Αξίζει να σημειώσουμε ότι σε όλα τα γραφήματα έχουμε προσθέσει και μία περιγραφή για το χρήστη, έτσι ώστε να διευκολύνεται η επιλογή του στην εφαρμογή. Στη συνέχεια, έχουμε γραφήματα τα οποία μας δίνουν πληροφορίες για τη διαμόρφωση των τιμών στα δωμάτια, ανάλογα με τις πολιτικές ακύρωσης που εφαρμόζουν τα ξενοδοχεία, τις πολιτικές προσφορών. Μάλιστα, μπορούμε να δούμε και συγκεκριμένα και σε τι επίπεδο είναι οι προσφορές αυτές. Εδώ, συγκεκριμένα, το δικό μας ξενοδοχείο έχει πάνω από 25% προσφορές. Το αν υπάρχουν γεύματα ή όχι. Η θέα που έχει το κάθε ξενοδοχείο και πώς διαμορφώνει αυτή τις τιμές. Και τέλος, αν υπάρχει πισίνα ή όχι. Τώρα, εδώ στη συγκεκριμένη περίπτωση, κανένα ξενοδοχείο δεν διαθέτει πισίνα. Συνεχίζοντας, έχουμε ένα radar chart, όπου με κόκκινο έντονο χρώμα βλέπουμε το δικό μας ξενοδοχείο και ποια είναι τα σκορ ανάλογα την κατηγορία του booking, για παράδειγμα η άνεση, η καθαριότητα κτλ. Και μάλιστα υπάρχει επιλογή ο χρήστης, αν θέλει να έχει μια πιο συγκεκριμένη πληροφορία, αντί να βλέπει το μέσο όρο των ανταγωνιστών όπως έβλεπε πριν, να βλέπει μεμονωμένα τα σκορ του κάθε ανταγωνιστή από το διαδραστικό γράφημα που έχουμε φτιάξει. Το επόμενο είναι ένα scatter plot. Η πληροφορία η οποία μας δίνει αυτό είναι η μέση τιμή των δωματίων, καθώς επίσης και πώς συγκρίνεται αυτή σε σχέση με τα review scores. Εδώ χαρακτηριστικά μπορούμε να δούμε ότι το δικό μας ξενοδοχείο έχει μια τιμολογιακή πολιτική η οποία είναι πιο υψηλή σε σχέση με κάποιους ανταγωνιστές με αντίστοιχα review scores, οι οποίοι είναι πιο κάτω. Οπότε μπορούμε να διαμορφώσουμε αντίστοιχα και την δικιά μας πολιτική. Το τελευταίο γράφημα στην ενότητα αυτή είναι ένα heatmap,
όπου έχουμε μια ευρύτερη εικόνα για τη διαμόρφωση των τιμών στη διάρκεια των μηνών για όλα τα ξενοδοχεία. Στην επόμενη ενότητα έχουμε το μοντέλο που έχουμε φτιάξει για να βρίσκει τα όμοια ξενοδοχεία. Ο χρήστης επιλέγει από τα αριστερά το πλήθος των όμοιων ξενοδοχείων που επιθυμεί να εμφανιστούν στα γραφήματα. Αν θέλει να φιλτράρει με βάση το μέγεθος των δωματίων για κάθε ένα ξενοδοχείο. Και κάτι πολύ σημαντικό επίσης είναι να δώσει μια βαρύτητα το μοντέλο μας, αν αυτός το επιθυμεί, στις δημοφιλείς παροχές ή τα highlights των ξενοδοχείων με βάση πάντα το booking. Τώρα, στο κυρίως μέρος έχουμε ένα table, έναν πίνακα, όπου μας δίνει πληροφορίες για τα όμοια ξενοδοχεία, όπως για παράδειγμα η ποσοστία διαφορά σε σχέση με τις δικές μας τιμές, του δικού μας ξενοδοχείου. Ο χρήστης έχει επίσης την επιλογή, αν θέλει, να δει μόνο ξενοδοχεία που είναι φθηνότερα σε σχέση με αυτόν, έτσι ώστε να δει τους αμεσότερους ανταγωνιστές του. Εν συνεχεία, έχουμε ένα scatter plot, όπου μας δείχνει πάλι το average daily rate και το score της ομοιότητας, καθώς επίσης και τα review score για κάθε ξενοδοχείο. Υπάρχει επίσης η επιλογή να εμφανιστεί και η ποσοστιαία διαφορά σε σχέση με το δικό μας πάντα ξενοδοχείο. Και τέλος, στην ενότητα αυτή, έχουμε κάποιες καρτέλες που η επιπλέον πληροφορία που μας δίνουν αυτές, εκτός από την ομοιότητα και την μέση τιμή των δωματίων, είναι οι top παροχές που έχει το κάθε ξενοδοχείο με βάση το booking και τις οποίες φυσικά ο χρήστης μπορεί να φιλτράρει ανάλογα με τις δικές του ανάγκες. Συνεχίζοντας, η επόμενη ενότητα στην οποία δώσαμε ιδιαίτερη βαρύτητα είναι η ανάλυση του συναισθήματος και των θεμάτων των οποίων συναντούμε στις αξιολογήσεις των χρηστών. Στο πρώτο γράφημα βλέπουμε πώς ταξινομούνται οι αξιολογήσεις σε θετικές, αρνητικές και ουδέτερες, σε πράσινο, κόκκινο και μπλε χρώμα αντίστοιχα, για το σύνολο των ξενοδοχείων που έχουμε επιλέξει. Και μπορούμε επίσης να δούμε αντίστοιχη πληροφορία σε σχέση με την κατανομή των συναισθημάτων, αλλά μπορούμε να δούμε και από ποια χώρα προέρχεται το κάθε συναίσθημα στο επόμενο γράφημα, κάνοντας έτσι πιο συγκεκριμένη την αναζήτησή μας και βλέποντας συγκεκριμένα patterns. Τα γραφήματα αυτά μπορούν να ταξινομηθούν ποσοστιαία, με βάση τις ποσοστιαίες θετικές αξιολογήσεις, αρνητικές αντίστοιχα κτλ. Στο επόμενο κομμάτι της ενότητας αυτής έχουμε τα θέματα τα οποία συζητούν οι πελάτες των ξενοδοχείων. Ο χρήστης έχει την επιλογή να φιλτράρει θετικά, αρνητικά, ουδέτερα συναισθήματα. Και για παράδειγμα, εδώ πέρα μπορούμε να δούμε ότι συζητούν ως προς την τοποθεσία, την ποιότητα του πρωινού, τη φιλικότητα του προσωπικού κτλ. Μπορεί, αν θέλει, να μπει ενδότερα και σε κάθε ένα από αυτά τα θέματα και να δει τις top λέξεις που συναντούμε στις αξιολογήσεις των χρηστών. Αντίστοιχη πληροφορία φυσικά έχουμε και για τα αρνητικά συναισθήματα. Βλέπουμε εδώ, για παράδειγμα, την ποιότητα του πρωινού, κάποια θέματα με θορύβους κτλ. Τέλος, στην ενότητα αυτή έχουμε τη συγκέντρωση των θεμάτων ανασυναίσθημα, τα top 3 που συναντούμε συγκεκριμένα, για το σύνολο των ξενοδοχείων, με τον αριθμό των reviews ακριβώς από κάτω. Και αν θέλουμε, μπορούμε να έχουμε την αντίστοιχη πληροφορία και για το δικό μας μόνο ξενοδοχείο. Τέλος, κάτι που προσθέσαμε και δίνει σημαντικό πλεονέκτημα στην χρήση της εφαρμογής, καθώς μπορούμε να κάνουμε ερωτήσεις σε φυσική γλώσσα και να παίρνουμε απαντήσεις είτε σύνθετες είτε απλές, είναι η χρήση του AI βοηθού μας. Μπορούμε να δούμε και κάποια παραδείγματα, όπως για παράδειγμα... Ποιο ξενοδοχείο έχει το μεγαλύτερο δωμάτιο και η μέση συνολική τιμή δωματίου. Βλέπουμε λοιπόν το ξενοδοχείο Βίλα Μαρία στα 130 τετραγωνικά με αυτή την τιμή. Μπορούμε να δούμε και ένα ακόμη παράδειγμα. Ποιο ξενοδοχείο έχει το φθηνότερο δωμάτιο πάνω από 80 τετραγωνικά, για παράδειγμα.
Ωραία, οπότε κάνει μια ανάλυση και καταλήγει ότι το φθηνότερο ξενοδοχείο πάνω από 80 τετραγωνικά, το φθηνότερο δωμάτιο, συγγνώμη, κοστίζει τόσο και είναι στο Lithium House. Αυτή ήταν η παρουσίαση της εφαρμογής μας. Τώρα, σε ό,τι αφορά κάποιες βελτιώσεις, κάποια επόμενα βήματα που θα μπορούσαμε να κάνουμε, αυτή είναι να αυτοματοποιήσουμε τις διαδικασίες του scraping, της συλλογής δεδομένων, ανάλογα με τις επιθυμίες του χρήστη, να κάνει κάποια recommendations η εφαρμογή μας σύμφωνα με την τεχνητή νοημοσύνη ως προς τις τιμολογιακές πολιτικές των ξενοδοχείων, καθώς επίσης και μία πρόληψη της μέσης τιμής των δωματίων τόσο για εμάς όσο και για τους ανταγωνιστές. Σας ευχαριστούμε πολύ. Στη διάθεσή σας για ερωτήσεις.